Γεια χαρά σε όλους. Είμαι καθοδό για Θεσσαλονίκη με κάμεραμαν άλλο ξάδερφο. Πάμε για να γυρίσουμε το πρώτο μας YouTube βίντεο. Να πάρουμε και ένα τηλεφωνάκι λίγο να δούμε ξάδερφο μας περιμένει. Μας έχει γράψει. Τάξα μου. Πού είσαι? Είσαι έτοιμος? Η στουντιάρα μας είναι έτοιμη. Δεν άκουσα. Η λαπτοπάρα μας, χαμός θα γίνει. Έχω ξεκινήσει. Βάλε μια ωρίτσα βαριά, θα είμαι εκεί. See you there. Φιλιά. Ciao. Άσαι καλά. Μας περιμένει για την voice. Όλα έτοιμα. Καλώς ήρθατε λοιπόν στον τόπο του εγκλήματος. Έλα, Νίκο, ζήσου. Στάθης Παπαθανασιάδης. Μαλάκα, δεύτερη συνεχόμενη φορά το λέμε τη μία. Και επίσημα το πρώτο μας YouTube βίντεο. Ναι. Τα άλλα μήνα δυστυχώς ή ευτυχώς μήνα στο Instagram. Ναι. Ήταν η αρχή, εντάξει, δεν ήταν να πάνε στο YouTube. Μετά ζητήθηκε να πάει στο YouTube από τα σχολιάσεις και αυτά, αλλά δεν γινόταν λόγω ποιότητας και λόγω το μοντάζ και σχεδιαστεί για να γίνει στο Instagram. Στο Instagram και δεν μπορούσε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο να ανέβει στο YouTube για κανέναν λόγο. Οπότε πάμε και επίσημα το πρώτο επεισόδιο. Το θέμα μας. Το θέμα μας είναι πώς θα αναπτύξουμε την εργασία μας μέσα από το social media και συγκεκριμένα από το Instagram. Όπως είχαμε πει και στο βίντεο που είχε ανέβει στο Instagram, θα ασχοληθούμε κατά κύριο λόγο με το Instagram. Οπότε πάμε λίγο να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή για να δούμε το τι χρειάζεται πριν από το ξεκινάω να κάνω κάτι. Για να υπάρχει δύναμη και το πάθος για να προωθήσεις τη δουλειά σου, σημαίνει πως αυτό την αγαπάς τη δουλειά σου. Ενώ άμα δεν την αγαπάς, δεν την προωθήσεις άμα θες να φύγεις από τη δουλειά σου. Και όσο πιο δυνατό είναι το γιατί, τόσο πιο εύκολο γίνεται το πώς. Και μεγαλύτερο το κίνητρο. Και μεγαλύτερο το κίνητρο. Όπως λένε που είχαμε διαβάσει, 2 μέρες είναι οι καλύτερες μέρες της ζωής σου. Οι σημαντικότερες μέρες. Σημαντικότερες. Αυτή που γεννιέσαι και αυτή που μαθαίνεις το γιατί. Το γιατί αυτή στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η εργασία μας. Πώς θα δούμε ποια εργασία μας αρέσει. Ένα μεγάλο ποσοστό δουλεύει. Βγάζουμε την αργία εκτός. Καλά, και αυτή η επιλογή πιστεύω. Ναι. Πολλοί από αυτούς κάνουν δουλειά η οποία δεν τους αρέσει, απλά τη χρειάζονται για να συντηρήσουν την οικογένειά τους, τον εαυτό τους και όλες τις υποχρεώσεις. Υπάρχει όμως και ένα ποσοστό το οποίο αγαπάει πραγματικά αυτό που κάνει, οπότε θα ήθελε να το προωθήσει μέσω του Instagram, όπως προείπαμε. Και αυτό όμως και για αυτούς που δεν ξέρουν ή δεν τους αρέσει αυτό που θέλουν να κάνουν, πιστεύω έχουν κάτι που τους αρέσει. Μπορεί να μην είναι πλέον, μπορεί να μην είναι εργασία τους, μπορεί να είναι το χόμπι τους. Αλλά μελετώντας ανθρώπους πετυχημένους πάνω στο χόμπι τους, π.χ. ο άλλος είναι ποδοσφαιριστής, ο άλλος τον αρέσει το gaming, μελετώντας ανθρώπους που είναι πετυχημένοι σε αυτό το χώρο, πηγαίνοντας να δεις κάποια σεμινάρια, κάποια βιβλία να διαβάσεις, αυτό σου δημιουργεί έμπνευση και παίρνεις περισσότερα κίνητρα και μαθαίνεις πως αυτό που σου αρέσει να το κάνεις επάγγελμα. Ακολουθώντας τα βήματα κάποιων που έχουν πετύχει. Γιατί τα πάντα έχουν γίνει. Δηλαδή, ό,τι θες να κάνεις, υπάρχουν περπατημένα βήματα. Δεν θα ανακαλύψεις τον τροχό. Ναι, πραγματικά. Και πάμε τώρα να πιάσουμε το κομμάτι Instagram. Δεν νοείται να ξεκινήσεις να προωθήσεις κάτι μέσω του Instagram και να μην έχεις μεταδώσει, να το πω έτσι, σε όλους αυτούς που ακολουθούν το προφίλ σου το τι ακριβώς κάνεις. Είχαμε ένα παράδειγμα από έναν φίλο, ο οποίος πες λίγο εσύ τι είχε πει γιατί για την ακρίβεια όντως χθες, μιλούσα με ένα φίλο μου και με λέει είμαι ηλεκτρολόγος, λέει ασχολούμαι με τα ηλεκτρολογικά, λέω σου αρέσει, ναι μ' αρέσει και κάναμε μια συζήτηση και λέει εδώ λέει ο κολλητός μου χρειάστηκε κάτι στο σπίτι και λέει πήρα άλλον ηλεκτρολόγο και λέει ρε τρελέτο, λέει γιατί δεν πήρες εμένα, λέει το ξέχασα.
δεν νοείται να πράγμα. κάνεις κάτι και οι φίλοι σου, οι κοντινοί σου, άσχετα με τους φίλους στο Instagram, να ξεχάσουν τι δουλειά κάνεις. Και τώρα ίσως αναφέρουμε κάποια πράγματα που του πρότεινα. Αυτό που ήθελα να συμπληρώσω, ότι όταν θα ξεκινήσεις κάτι, να κάνεις κάτι μέσω του Instagram, το βασικό θα είναι ότι να έχεις μεταδώσει ότι εγώ κάνω αυτό. Όλοι όταν θα τους έρθει, υπήρχε ηλεκτρολόγος όπως είπες, έτσι. Ναι. Τους έρθει ένας ηλεκτρολόγος στο μυαλό του με τη μία να πάει στο όνομά σας. Αυτή είναι η βασική αρχή. Αν γίνει αυτό, μετά μπορεί να ακολουθήσει και τα επόμενα steps. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε πει πως αυτή η εποχή που ζούμε είναι, έχουμε τις μεγαλύτερες ευκαιρίες που υπήρχαν ποτέ. Και επειδή έχουμε δωρεάν διαφήμιση μέσω social media. Αυτό που κάνει ένα αναψυκτικό τύπου κόλλα, πολύ γνωστό, που όταν θέλουμε να πιούμε αναψυκτικό, πρώτα μας έρχεται αυτό. Και γιατί γίνεται αυτό? Γιατί το 98% του τζίρου του πάει στη διαφήμιση. Καταλαβαίνετε τι μεγάλο. Όχι, το 80%, sorry. Το 80% το ποσοστό από το τζίρο του πάει στη διαφήμιση. Δηλαδή, δεν σε αφήνει να σκεφτείς άλλο αναψυκτικό. Μπαπ, αυτό τι θα πιω, αυτό. Έτσι θέλουμε και στη δουλειά μας. Και αυτό έχουμε την ευκαιρία τώρα με δωρεάν διαφήμιση να το πετύχουμε αυτό. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ασχοληθούμε. Δεν θα πληρώσουμε ούτε μισό σέντ. Τίποτα. Τίποτα. Είναι απλά χρόνος από την καθημερινότητά μας. Και αποδεδειγμένα αποτελέσματα. Σίγουρα. Π.χ. το λέω, αυτό το παιδί ήταν ηλεκτρολόγος. Εσύ μπορεί να είσαι υδραυλικός. Ο καθένας μπορεί να είναι DJ ή οτιδήποτε άλλο. Σαν ηλεκτρολόγος του λέω: ξεκίνα, πάνε στη δουλειά σου. Όταν πηγαίνεις στη δουλειά σου, βγάλει ένα story. Πες καλημέρα, πάμε στη δουλειά. Τι θέλει να δει άλλο στο Instagram? Κάποιους χαμογελαστούς ανθρώπους που να πηγαίνουν στη δουλειά του να είναι ευχαριστημένοι. Εκεί στη δουλειά βγάλει μια φωτογραφία. Ποια ανταλλακτικά χρησιμοποιείς? Δεν τις ξέρω τις εταιρείες. Κάνε hashtag την εταιρεία που έχεις αυτό το καλώδιο. Η εταιρεία θα το δει και αν μπορεί να σε γράψει τη μία φορά. Αλλά άμα κάνεις αυτή την πλήση κεφάλου και συνέχεια. Η μία φορά, τις περισσότερες φορές μπορεί να είναι άχρηστη. Ναι. Απλά και η μία φορά κάποιες φορές μπορεί να φτάνει λόγω του υποσυνείδητου. Αν περαστεί το υποσυνείδητο του καθενός ότι εσύ κάνεις αυτό, αυτόματα όταν σε χρειαστεί θα έρθει σε σένα. Και στη συνέχεια μπορεί ας πούμε με τη μία φορά δεν το πιστεύω και πολύ, αλλά το συνεχόμενο καθημερινό ή κάθε εβδομάδα. Θα το περάσει αυτό το πράγμα, θα του γίνει βίωμα να το πω έτσι. Οπότε για αρχή το πρώτο βήμα ας πούμε είναι αυτό, να ξέρει ο άλλος τι κάνεις. Ότι κάνω αυτό, ασχολούμαι με αυτό. Εγώ για παράδειγμα κάνω μια δουλειά η οποία δεν μπορεί να προωθηθεί, δεν μπορώ να την πουλήσω ας πούμε στο Instagram. Δεν είναι καν δική μου δουλειά. Παρέχω ένα έργο το οποίο δεν πωλείται αυτό το πράγμα, έτσι. Ναι. Όπως μου είχαν πει κιόλας, θεωρείται λειτουργήμα αυτό που κάνει. Βέβαια οι περισσότεροι θα με βλέπουν, θέλουν να με πυροβολήσουν. Απλά το μεγαλύτερο ποσοστό από των ανθρώπων που με ακολουθούν ξέρουν τι δουλειά κάνουν. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Ξέρουν τι δουλειά κάνουν. Μέσω της λειτουργίας του Instagram, ας πούμε, πώς το χρησιμοποιώ εγώ. Και τώρα αυτό που θα πω μπορεί να είναι για να ακουστεί λίγο εγώ, ίσως και όχι, αλλά ο κόσμος αυτό που θέλει μέσα στα social media, γιατί το 90% πιστεύω δεν το χρησιμοποιούν για επαγγελματικό λόγο. Για τέτοιο λες. Όχι. Εσύ όμως το χρησιμοποιείς στο Instagram, το χρησιμοποιείς εδώ και πάρα πολύ καιρό και όταν ο κόσμος θέλει να ταυτίζεται με τον άλλον. Δηλαδή άμα δει 5-6 βιντεάκια του άλλου και ξέρει πως αυτός ανεβάζει 5-6 βιντεάκια κάθε μέρα, θα μπαίνει. Και άμα είναι κάτι χαρούμενο, θα μπαίνει και θα το βλέπει και θα το επιδιώκει. Δηλαδή, ο Στάσης Παπαδανασιάδης θα ανεβάσει story κάπου εδώ κοντά. 8 με 9 ανεβάζει, κάτσε να μπορεί να μου φτιάξει τη διάθεση. Και όταν. Τώρα μιλάμε για τον Στάθη, αλλά όταν ο καθένας καταφέρει οι followers του, οι φίλοι του να ταυτιστούν με τη ζωή του και να ξέρουν τι ακριβώς κάνει, νιώθω σαν να είναι φίλοι. Μπορεί να μην γνωρίζονται καν. Αλλά μετά, μόλις καταφέρει να ταυτιστεί ο άλλος με σένα και πάρει ένα προϊόν και το βάλει στο προφίλ σου. Είναι Μετά μπορείτε να κάνετε, δεν ξέρω αν το είπαμε στο προηγούμενο βίντεο, δεν νομίζω, να ψάξετε στο Instagram hashtag, ας πούμε σαν ηλεκτρολόγος, πώς είναι hashtag ηλεκτρολόγος που λέει ο λόγος, άμα έχουν ανεβάσει και άλλοι ηλεκτρολόγοι στα ελληνικά ή στα αγγλικά τη λέξη αυτήν, και να μπείτε και να σχολιάσετε σε όλες αυτές τις φωτογραφίες που θα σας βγάλει, αλλά αληθινά σχόλια, όχι καρδούλες, φωτιές και ιστορικό. Π.χ. ο άλλος ανεβάζει μια ωραία μπρίζα, θα γράψει ωραία μπρίζα, θα την ήθελα κι εγώ. Και αυτό άμα το κάνετε. Μην γράψετε τι ωραία μπρίζα.
Φιλεολόγος, δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι με αυτά. Αλλά και έτσι, π.χ. άμα σας σχολιάσει κάποιος σας στο προφίλ σας, δεν μπείτε να δείτε ποιο προφίλ είναι αυτό. Θα μπεις, δεν μπεις. Έτσι ανεβαίνει η επισκεψιμότητα στο προφίλ σας, σχολιάζοντας άλλες φωτογραφίες και σιγά σιγά αυτοί που θα μπαίνουν, μπορεί να είναι και φίλοι σας, μπορεί και όχι, θα ξέρουν τι δουλειά κάνετε. Και αύριο μεθαύριο, άμα και εσείς πουλάτε ένα προϊόν, θα μπαίνουν στο προφίλ σας και θα βλέπουν που πουλάτε εσείς το συγκεκριμένο προϊόν. Πάνω σε αυτό έχω ένα παράδειγμα προσωπικό. Έχω φίλο ίσως από τους μεγαλύτερους YouTubers στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, ο οποίος για μία ολόκληρη μέρα δεν είχε ανεβάσει story. Η συχνότητα των story και των φωτογραφιών είναι 2 με 3 την ημέρα σίγουρα. Story και ίσως και φωτογραφία. Και μια ολόκληρη μέρα δεν είχε ανεβάσει τίποτα. Οπότε φτάνει το βράδυ και πώς μπαίνω στο Instagram, ξέρω εγώ, να δω κανένα story, έτσι, να περάσει η ώρα και συνειδητοποιώ ότι έχει περάσει μια ολόκληρη μέρα και δεν έχει ανεβάσει story και το στέλνω μήνυμα. Φίλε, ξέρω εγώ, όλα καλά. Έγινε κάτι. Δηλαδή με τη μία τον έψαξα. Λέω, θα γίνει κάτι, δεν μπορεί για να μην ανέβασε story. Πες ότι είμαι λίγο πιο του Instagram, παιδί μου, λίγο με τα story, λίγο με τις φωτογραφίες, με αυτά. Γνωρίζει ο κόσμος τι δουλειά κάνω. Εσύ δηλαδή τι βήματα ακολουθείς για να γνωρίζει ο κόσμος τι δουλειά κάνεις? Μη έχοντας κάποιο προϊόν να πουλήσεις, απλά αυτό που λέμε, να αποκτήσεις την αναγνωρισιμότητα. Πες 2-3 tips. Ναι, για όσους δεν μας γνωρίζουν, ας πούμε, προσωπικά, είμαι καταμετρητής στο ΔΔΕ. Η δουλειά μου είναι η λήψη ενδείξεων. Πηγαίνω σπίτι, θα το πω έτσι απλά, και παίρνω τις ενδείξεις από τα ρολόγια της ΔΕΗ, ώστε μετά από μια εβδομάδα, 10 μέρες περίπου, να σου έρθει ο λογαριασμός στο σπίτι. Πάθησε ένα μικρό κεφαλικό. Οπότε τώρα καταλαβαίνετε γιατί δεν προωθείται αυτό το πράγμα. Αλλά τι κάνω? Χωρίς να θέλω απαραίτητα να δείξω στον κόσμο ότι κάνω αυτό, απλά το γουστάρω. Θα πάω το πρωί, θα ξυπνήσω, θα κάνω το story μου με τον καφέ. Μετά η δουλειά μου είναι στη Βέρεια, θα βγάλω μια φωτογραφία στη Βέρεια. Αυτόματα ο άλλος ξέρει ότι δουλεύω στη Βέρεια. Γιατί θα δει ένα story 2, 3, 4, θα δει πόσα πρωινά είμαι στη Βέρεια, σου λέει αυτό δουλεύει στη Βέρεια. Και όσοι ξέρουν που είμαι, σου λέει εντάξει, είναι εκεί. Μετά θα μπω, ξέρω εγώ, σε μια οικοδομή και θα έχει μέσα 30 ρολόγια. Θα ανεβάσω, ξέρω εγώ, 30 ρολόγια, θα γράψω My Paradise, ξέρω εγώ. Γιατί για μας όταν έχει σε μια διάταξη 30 ρολόγια είναι παράδεισος, πραγματικά για ένα καταμετρητή. Είναι, άμα κάποιος μπορεί να νοήσει τη δουλειά που κάνω, καταλαβαίνει τι εννοώ. Από το να έχει 30 σπίτια, ρε παιδί μου, σε απόσταση 1 χιλιόμετρου, να έχει 30 ρολόγια μαζεμένα σε μια οικοδομή π.χ. Αυτό σου λέει ο άλλος Βέρεια, ρολόγια, ΔΕΗ. Μετά, άμα πάω σε κάποιο μέρος, τυχαίνει κάποιο χωριό που είναι ψηλά, μου βγάζω τη θέα, αυτά. Σου λέει, όπα, αυτός ταξιδεύει, κάνει χιλιόμετρα. Προωθώ. Δεν είναι η λέξη σωστή, προωθώ. Είναι ότι δείχνω τη ζωή μου. Ναι. Αυτόματα όμως, άμα είχα να προωθήσω κάτι, ο κόσμος αυτός θα το ήξερε. Είναι αυτό που σας λέμε. Το ζήσα και εγώ και είναι ένα παράδειγμα το οποίο οι περισσότεροι από εσάς το καταλαβαίνετε. Και αυτό που προσπαθεί ο καθένας να δημιουργήσει μέσα στα social media που είναι δωρεάν, είναι να δημιουργήσει την προσωπική του κουλτούρα και μετά ανεβάζοντας ένα προϊόν ή μια υπηρεσία, μπορεί να τοποθετήσει την τιμή όπου θέλει αυτός, ανάλογα την κουλτούρα που έχει ετοιμάσει. Αυτό το βιντεάκι που βλέπουμε πίσω, αυτός ο επιχειρηματίας, λέει έβαλε στοίχημα να δημιουργήσει, να φτιάξει ένα παπούτσι, να προωθήσει ένα παπούτσι δικό του και λέει θα το κάνω με τα ψέματα να κοστίζει $800. Και το είδε στο eBay $700 και το είδε στο eBay πώς πουλήθηκε. Και ήταν απλά άλλαζε μια γραμμή από το άλλο που κόστιζε $50. Και πήρε ένα παπούτσι τη σειρά των 50-60 ευρώ, έκανε μια μικρή αλλαγή πάνω του, το προώθησε με το όνομά του και είπε θα δω πόσο πρόβατο ουσιαστικά είναι ο κόσμος. Και το λέει κιόλας, δηλαδή λέει παίρνω αυτό το παπούτσι, ναι. Για να δείτε πόσο εύκολο είναι. Μας λέει κοιτάξτε τι κάνω, δείχνει διαδικασία και όντως το παπούτσι πουλήθηκε. Ήταν απίστευτο παράδειγμα και είναι απλά η καθημερινότητα. Ναι. Είναι απλά η αλήθεια, δεν ήταν κάτι το τρομακτικό. Απλά ο καθένας έχει κάποιον που ενδιαφέρεται για αυτό που κάνει. Δηλαδή, είσαι ηλεκτρολόγος, σίγουρα θα ενδιαφέρεται κάποιος ηλεκτρολογικά, δεν μπορεί. Και αυτό που πρότεινα χθες στο φιλαράκι μου, μπορεί να βλέπει αυτά που λέω και του τα έχω πει χθες, αλλά πιστεύω πως αυτός είναι πιο πεινασμένος από όλους εσάς και θα τα καταφέρει πιο γρήγορα από εσάς, αλλά δεν παίζει γρήγορα αυτό. Και το είπα, λέω, όταν ανεβάσεις followers σου, αποδεδειγμένα μπορείς με τον τρόπο που σας είπαμε πριν
άμα σχολιάζεις και ανεβάζεις story και τέτοια, αλλά ώρες τη μέρα, δηλαδή 4 με 8 ώρες τη μέρα, αποδεδειγμένα μη σε πω πας και 1000 followers σε μια εβδομάδα. Αλλά ασχολείσαι 4 με 8 ώρες τη μέρα. Και όταν έχεις φτιάξει τον κύκλο, το πυρήνα σου με τους followers, θα ανεβάζεις και ένα βίντεο που λες δωρεάν έλεγχος, δεν ξέρω τι ελέγχουν αυτοί οι ηλεκτρολόγοι. Και πας εκεί πέρα, με το ποδήλατο που είχε αυτός, δωρεάν τίποτα έξοδα, πας ελέγχεις τα τέτοια, αφήνεις και μια κάρτα, λέτε ορίστε, άμα χρειαστείτε κάτι. Και μπαμ, σιγά σιγά οι πελάτες αρχίζουν και εμφανίζονται. Και από εκεί που δουλεύεις, αυτός δουλεύει σε μια εταιρεία το πρωί και να το κάνει αυτό το απόγευμα. Και μετά πώς σιγά σιγά το ραντεβού θα γίνονται περισσότερα λεφτά από την πρωινή δουλειά και θα αρχίσει να βγάζει και περισσότερο. Να το πηγαίνει μόνος του. Ναι. Στο κομμάτι που αναφέραμε της προώθησης, μην γελιόμαστε. Δεν είναι απλό. Κάνω κάτι, το προωθώ, ok. Χρειάζεται χρόνος. 6 με 8 ώρες την ημέρα πρέπει να κάνεις αυτό. Να μπαίνεις σε σελίδες που αφορούν το κομμάτι σου, τη δουλειά σου. Να σχολιάζεις, να πατάς like. Να παίρνεις ιδέες. Αν το κάνεις αυτό με μια συχνότητα 6-8 ώρων την ημέρα, για μια εβδομάδα δεν σου λέω, σε μια εβδομάδα θα έχεις δει αποτελέσματα. Τώρα μιλάω για μια δουλειά, ας πούμε, όπως ο ηλεκτρολόγος που είναι ο φίλος που είπε, η οποία δεν χρειάζεται να φτάσει 100.000 followers για να βγάζει λεφτά. 1000 άτομα να ξέρουν τι κάνεις, οι μισοί να σε καλούν, ούτε οι μισοί, το 100 από τους 1000 να σε καλέσουν, έχεις το αποτέλεσμα που θα θέλεις. Και μετά από τους 1000 followers που λέμε, άμα το συνεχίσεις να το κάνεις αυτό και πας παράλληλα με τη δουλειά σου και ασχολείσαι συνέχεια με το Instagram, μετά άμα ανεβαίνεις followers και φτάσεις στις 10.000 ή οτιδήποτε, που αυτά τα νούμερα είναι εφικτά άμα ασχολείσαι, το έχουμε δοκιμάσει. Μετά μπορεί, όπως κάνουν πολλοί που βγάζουν μια φωτογραφία μοντέλα ή κανονικά προφίλ και τους στέλνει μια εταιρεία μήνυμα και τους λέει βγάλετε φωτογραφία με το τάδε μπουκάλι προϊόν και σας στέλνουμε ή δωρεάν προϊόντα ή λεφτά. Και αυτό σαν ηλεκτρολόγος, άμα το καταφέρει αυτό με εταιρείες ηλεκτρολογικές, που φανταστείτε πλέον το 94% της διαφημιστικής καμπάνιας πολλών εταιρεών γίνεται μόνο στα social media και αυτό το κυνηγάνε δηλαδή, και να σας στείλει ένα προϊόν ή δωρεάν προϊόντα που αυτά θα σε βοηθήσουν ή χρήματα μια τέτοια εταιρεία. Είναι το θετικό, είναι τα giveaway. Ναι. Όταν φτάσεις σε μια δημοτικότητα Α, ο άλλος βλέπει ότι έχει ένα κοινό το οποίο σε ακολουθεί, απευθείας θα πει να τη ευκαιρία. Αυτός μπορεί να μου προωθήσει αυτό. Ναι. Τώρα, ας πούμε, ο Νίκος ασχολείται με τη μουσική. Είναι παραγωγός μουσικής. Θα μπορούσε πολύ εύκολα να τον πλαισιώσει και κάποιος καλλιτέχνης και κάποιος μουσικός και πάνω σε αυτό το κομμάτι και να του ζητήσει μια συνεργασία ή να προωθήσει κάτι δικό του ή οτιδήποτε να συνεργαστούν τα πάντα. Εγώ με τη δουλειά που κάνω δεν μπορεί να με πιάσει κανένας. Κάποιος και να μου πει τι. Πρόσθεσε το ρολόι. Πρώτα κλέβω ρεύμα. Στο επόμενο βιντεό. Να κοπιάσεις. Αυτό θα το βάλουμε μέσα. Ναι. Και τώρα σαν επίλογο θα ήθελα να ρωτηθείτε μόνοι σας. Πριν δείτε αυτό το βίντεο, πριν να ακούσετε οτιδήποτε από όλα αυτά, πόσες επιχειρήσεις σας έρχονται αυτόματα στο μυαλό σας όταν δείτε κάτι ή όταν ακούσετε ένα όνομα. Και μετά αυτόματα να σκεφτείτε από πού εσείς μάθατε αυτή την επιχείρηση. Να πω το εξής, ναι. Ότι εδώ μιλάμε για τζάμπα διαφήμιση. Δεν μιλάμε για μια διαφήμιση στην τηλεόραση, η οποία χρηματοδοτήθηκε για να γίνει. Μιλάμε για τζάμπα διαφήμιση. Μόνοι σας μπορείτε να το αναλογιστείτε αυτό και να καταλάβετε τι ακριβώς λέμε και τι θέλουμε να περάσουμε μέσα από αυτό το βίντεο. Θα συμπληρώσω αυτό που είπες. Πέρα από το να σκεφτείτε ποιες επιχειρήσεις σας έρχονται αυτόματα στο μυαλό σας, σήμερα, από την ώρα που ξυπνήσατε, πριν δείτε αυτό το βίντεο, θέλατε να φάτε cornflakes. Σας ήρθε, μπαμ, τώρα μου ήρθε εμένα ήδη η μάρκα. Σας ήρθε μια μάρκα στο μυαλό. Θέλω να πιω γάλα. Ποια μάρκα σου έρχεται πρώτη στο μυαλό? Θέλω να. Το οτιδήποτε. Θέλω να πάρω ένα κινητό. Ποιο σου έρχεται στο μυαλό? Και πρέπει να κάνετε και τους άλλους όταν θέλουν να αγοράσουν το προϊόν ίδιο με το δικό σας. Η πρώτη του σκέψη να είστε εσείς. Αυτό. Μπράβο. Εσείς, το προϊόν σας. Σ' άρεσε, Πιστεύω αυτό ήταν που θέλαμε να περάσουμε για το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να τα καταφέραμε. Ελπίζω να τα καταφέραμε.
Χρήστο, καταλαβαίνω. Ήρθε η ώρα να σας ευχαριστήσουμε για που είδατε αυτό το βίντεο. Και πολύ σύντομα, ίσως και την επόμενη εβδομάδα. Θα σε ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Ναι. Μαλάκα δεν πυρουέτα, Καλά, τώρα. Το κάναμε πρόβα αυτό, μην νομίζετε. 3 φορές το βίντεο. Σας ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Πραγματικά θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που μας σταθήκαν από το πρώτο κιόλας βίντεο που ανεβάσαμε στο Instagram. Μπορεί να γίνουμε κουραστικός, αλλά μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε. Άμα σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας. Και like το βίντεο, σχολιάστε τι θέλετε να δείτε. Οτιδήποτε, ναι, δώστε ιδέες, οτιδήποτε. Follow όποιος θέλει στα προφίλ μας. Στάθης Παπάθ. Nick Zissou. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.